Θετηθήκε στο Διοικητικό Συμβούλιο ως μέλος, μαζί με τον κύριο Παυλίδη. Ήταν η πρώτη φορά που έκανα την πρώτη συνεδρία στην τελευταία μετεγκατάσταση. Ήθελα απλά να σημειώσω αυτό ακριβώς που είπα και στο Διοικητικό Συμβούλιο. Σημειώνοντας όμως πρώτα ότι κάποιοι συνάδελφοι εδώ μέσα επιλέξαν την προηγούμενη περίοδο να απουσιάζουν και να μην ξέρουν κάποια πράγματα. Υπάρχουν και κάποιοι οποίοι επιλέξαν να θεωρούν ότι απουσίαζαν και δεν θέλουν να θυμούνται κάποια πράγματα. Και αυτοί οι συνάδελφοι έχουν μεγαλύτερο μέρος ευθύνης, διότι στήριζαν αποφάσεις και στήριζαν πρακτικές και λειτουργίες που έχει και αφορά τη λειτουργία του ΔΙΡΑΣ για όλα τα προηγούμενα χρόνια, ώστε να φτάσει σήμερα ή να φτάσει στο τελευταίο χρονικό διάστημα και να σκάσει στα χέρια της νέας Δημοτικής Αρχής η βόμβα για το πώς θα λειτουργήσει με ποιο καταστατικό, πώς θα πληρώνεται, αν θα πληρώνεται και ποιο θα είναι το κόστος τέλος πάντων αυτού του μέσου. Θέλουμε να συμφωνήσουμε όλοι ότι ο ΔΙΡΑΣ πρέπει να υπάρξει. Το συμφωνούμε. Πρέπει να υπάρξει. Χρήσιμο είναι. Κάνετε μεγάλο λάθος, κύριε συνάδελφε, όταν λέτε ότι εμάς μας βολεύει. Καθόλου δεν μας βολεύει. Θα ήταν πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ καλό για όλους μας να είχαμε από πίσω μία κάμερα και ένα δημοσιογράφο και κάθε φορά που λέγαμε το χ να καταγραφόταν και να το δείχναμε στην τοπική κοινωνία. Και όχι να ψάχνουμε να δούμε τώρα πώς ενέργειες οι οποίες κάνουμε θα μαθευτούν. Σαφώς και θα μας βολεύει. Από εκεί και πέρα όμως, ένας Δήμος και ένα Δημοτικό Συμβούλιο έρχεται να επιβεβαιώσει ή να στηρίξει ή να αποφασίσει για δράσεις και αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου του ΔΙΡΑΣ. Δεν έρθαμε εδώ πέρα, μπορεί κάθε φορά που έχουμε θέμα το ΔΙΡΑΣ, να συζητάμε για το εργασιακό. Είναι ένα θέμα σοβαρό. Θα το λύσει το Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν θα το λύσει μόνο το Δημοτικό Συμβούλιο. Έχει πάρει το δρόμο του. Υπήρχε συγκεκριμένο πρόβλημα, κύριοι συνάδελφοι. Εγώ κατανοώ και τους εργαζόμενους στο ΔΙΡΑΣ, κατανοώ και την Δημοτική Αρχή, κατανοώ και το μέσο το οποίο πρέπει να δουλέψει. Πήραμε αποφάσεις. Είπαμε τι πρέπει να γίνει. Είπαμε ποια είναι τα οικονομικά. Το είπαμε. Το θέσαμε από την αρχή. Το θέσαμε. Το συζητήσαμε. Βρήκαμε άκρη με τους εργαζόμενους. Όχι. Δεν είναι άσχη. Δεν είναι κακό να το πούμε. Δεν μπορείς να βρίσκεις άκρη για τα πάντα. Σε οποιαδήποτε επιχείρηση, σε οποιαδήποτε εταιρεία, είτε αυτή λέγεται νομική υπηρεσία του Δήμου, είτε λέγεται, είναι επιχείρηση. Και πρέπει να πάει μπροστά και πρέπει να αποφασίσει πώς θα λειτουργήσει, πώς θα πληρώνει αυτούς τους εργαζόμενους για τους οποίους έχει μία ευθύνη. Και θέσαμε τα όρια τα οποία έχει η επιχείρηση. Δεν γίνανε δεκτά. Από εκεί και πέρα υπάρχουν νόμιμες και νομικές διαδικασίες για να λυθεί το θέμα. Εδώ τελειώνουμε. Πάμε να δούμε πώς θα λειτουργήσει η επιχείρηση. Χρειάζεται ένα χώρο. Αυτό ήρθαμε σήμερα να αποφασίσουμε. Και όχι για το εργασιακό, και όχι για τη λειτουργία του, και όχι για οτιδήποτε. Για να λειτουργήσει χρειάζεται ένα χώρο να μπορεί όποιος επιθυμεί, είτε από τους ανθρώπους οι οποίοι δουλεύαν στο ΔΙΡΑΣ και θέλουν να συνεχίσουν, είτε από νέους συνεργάτες, να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Και αυτό. Έχουμε ένα χώρο. Συμφωνούμε σε αυτό το χώρο. Μην έρχεστε, κύριοι της μείζωνος μειοψηφίας, να μας λέτε ότι δεν συμφωνείτε και δεν είναι χώρος. Τη φιλαρμονική είχατε, παιδιά είχατε εκεί μέσα. Παιδιά. Και μην μου λέτε τώρα ότι δεν είναι χώρος κατάλληλος εργασίας για κάποιους ανθρώπους. Λοιπόν, για να ξέρουμε και να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο θα συζητηθεί και οι αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου θα προχωρήσουν. Επιβεβαιώνουμε τη θέληση να δώσουμε να δώσουμε το χώρο και να προχωρήσει η διαδικασία του ΔΙΡΑΣ για να επαναλειτουργήσει πάρα πολύ σύντομα και άμεσα. Ευχαριστώ. Κύριε κ. Μαρκόγλου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Νομίζω από όλους μας έχει γίνει κατανοητό ότι η επαναλειτουργία του δημοτικού μέσου πρέπει να γίνει άμεσα. Γιατί πάνω απ' όλα το ζητάει η κοινωνία, γιατί η κοινωνία αυτή πρέπει να ενημερώνεται για όλα τα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν στο νησί μας. Νομίζω ότι από όλους μας πρέπει να είναι ομόφωνη απόφαση στη μεταεγκατάσταση του ΔΙΡΑΣ, όμως σε κτίριο ασφαλές και κατάλληλα διαμορφωμένο, μετά από ένα σωστό τεχνικό και οικονομικό σχεδιασμό, διαμορφωμένο για τις ανάγκες της επιχείρησης του ΔΙΡΑΣ. Φυσικά, αυτή η επαναλειτουργία του ΔΙΡΑΣ πρέπει να γίνει με τη συμμετοχή με πλήρεις εργασιακές σχέσεις όλων όσων δημοτικών υπαλλήλων εργάζονται στο ΔΙΡΑΣ και οι οποίοι επιθυμούν να συνεχίσουν στο νέο ΔΙΡΑΣ. Αυτά και τώρα. Οι εργαζόμενοι του ΔΙΡΑΣ έχουν καταθέσει για την κυρία Παντελίκη σε ένα γράμμα που καταθέσαν και τώρα στο Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν θέλουν να μιλήσουν.
Είμαι υποχρεωμένος να το διαβάσω. Κυρία Πρόεδρε, μετά την ενέργεια της διοίκησης του ΔΙΡΑΣ να προχωρήσει λογιστικά, καθώς ισχύουν οι περιοδικές αναλήψεις, στην καταβολή των δηλωμένων των εργαζομένων των δημοτικών μέσων ενημέρωσης για τους μήνες Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο του 2015, την Παρασκευή 25 Σεπτεμβρίου του 2015, περιμένουμε τη συνεχεία και τις απαιτούμενες ενέργειες εκμέρωσης προκειμένου να επιστρέψουμε στα καθήκοντά μας σε πλήρες εργασιακές σχέσεις. Το αίτημα για το οποίο προχωρήσαμε στην επίσης εργασία έχει εν μέρει ικανοποιηθεί, οπότε δεν υφίσταται λόγο να μην αποκατασταθεί η ομαλότητα στη σύμβαση εργασία μας και να μην ξεκινήσει η επαναλειτουργία του ΔΙΡΑΣ, καθώς σε διαφορετική περίπτωση η στάση μας θα ερμηνευτεί ως εχθρική προς το μόνιμο προσωπικό και ως προς την βιωσιμότητα του μέσου. Εμείς ήμασταν και είμαστε εδώ, δεν έχουμε αποχωρήσει, δεν έχουμε παραιτηθεί. Ο στόχος μας δεν και παραμένει διτός, αφενός να δουλεύουμε και να πληρωνόμαστε και αφετέρου να μην πείλουν πίσω στο ΔΙΡΑΣ. Προς τη θετική κατεύθυνση είναι το γεγονός ότι αποφασίστηκε έστω με μεγάλη καθυστέρηση στις συνεδρίες του ΔΙΡΑΣ υπαριθμών 11 του 2015 απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΔΙΡΑΣ η δρομολόγηση της μετεγκατάστασης. Αναμένουμε να δούμε και τον οικονομοτεχνικό σχεδιασμό, το κόστος και το χρονοδιάγραμμα αποπεράτωσης των εργασιών, λαμβάνοντας το δεδομένο ότι όλα τα παραπάνω θα υλοποιηθούν με βασική προϋπόθεση ότι η μετεγκατάσταση θα γίνει σε κτίριο ασφαλές, κατάλληλα διαμορφωμένο για τις ανάγκες της ραδιοτηλεόρασης και δεν θα γίνει κάποιο πρόχειρο και επικίνδυνο για πρόσκληση ζημιών ξύλωμα του εξοπλισμού. Η μεταφορά και αποθήκευση του σε κάποιο άλλο κτίριο προκειμένου απλά να απελευθερωθεί το ακτέο και να προχωρήσει ο διαδρομός ενοικίασής του. Με δεδομένη την αγάπη μας για το μέσο και την πολιτική κοινωνία μας, είμαστε βέβαιοι ότι θα γυρίσει μια νέα σελίδα για το ΔΙΡΑΣ με γνώμονα του σεβασμού στους εργαζομένους, στο νησί, τη χώρα και τους πολίτες. Οι 14 εργαζόμενοι του ΔΙΡΑΣ το 2015. Κυρία Βαζιλίκη, μπορείτε να